Ιωάννης Χρυσοφίδης μαζί μας. Ιωάννη, ακόμα ένα πρωτάθλημα, ακόμα ένα μετάλλιο στη συλλογή σου. Πώς νιώθεις? Είμαι πολύ συγκινημένος. Αυτή τη χρονιά είχαμε κάποιες δυσκολίες με τραυματισμούς, αλλά τελικά δουλέψαμε σκληρά, παλέψαμε και κερδίσαμε έναν πολύ καλό αντίπαλο. Γιατί φέτος ο αντίπαλος αυτός μάθηκε και κερδίθηκε μια φορά. Έκανε πολύ μεγάλη βελτίωση και αυτό είναι πολύ θετικό για το πρωτάθλημά μας. Να έχει καλές ομάδες που μπορούν να παίξουν ανταγωνιστικά, να διεκδικήσουν το πρωτάθλημα με ίσους όρους. Πώς το είδες το φετινό πρωτάθλημα γενικότερα, μα πώς σου φάνηκε στη φετινή σεζόν? Το φετινό πρωτάθλημα ήταν, πιστεύω, ένα από τα καλύτερα, γιατί όλες οι ομάδες σχεδόν έχουν κερδίσει τους αντιπάλους τους. Εμείς χάσαμε, οι δευτεραθλητές κερδίσαν και χάσαν και από εμάς και από άλλους αντιπάλους. Και οι άλλες ομάδες, όπως είναι η Πάφος και η Λευκοσία, έχουν δυναμώσει και αυτοί, φέραν και άλλους παίχτες και πιστεύω ότι του χρόνου θα είναι πολύ πιο ανταγωνιστικό. Ακολουθεί το κύπελο. Ακολουθεί το κύπελο, εντάξει, τώρα δούμε, ακόμα δεν έγινε κλήρωση. Θα παλέψουμε και ελπίζω να κάνουμε back to back και triple double για ακόμα μια φορά. Και πρώτο Θεός. Να σε καλά, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, να σε καλά.